Ήταν μόλις πριν λίγους μήνες όταν η σημερινή πρωθυπουργός της Ιταλίας, Τζόρτζια Μελόνι, κατέφθανε στην πρωτεύουσα της Λιβύης, Τρίπολη, με συνοδεία τον Υπουργό Εξωτερικών, τον Υπουργό Εσωτερικών και πλήθος άλλων Ιταλών αξιωματούχων, για να συναντήσει και να συνομιλήσει με τον προσωρινό Λίβιο Πρωθυπουργό Αμπτούλ Χαμίντ Μπεϊμπά, καθώς και με μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου, ώστε να κλείσει ενεργειακές συμφωνίες, συμφέρουσες φυσικά για τις Ιταλικές εταιρείες, τις οποίες εν τέλει υπέγραψαν οι δύο πλευρές. Αυτό όμως που δεν έπραξε ήταν να επισκεφτεί και την Ανατολική Λιβύη και να συναντήσει και τους εκεί αξιωματούχους, όπως τον πρόεδρο του Λιβικού Κοινοβουλίου Ακίλα Σάλεχ, καθότι όπως φαίνεται το μυαλό της ήταν μόνο στο πώς θα κλειστούν οι οικονομικές συμφωνίες πριν διεξαχθούν οι κανονικές εκλογές και αλλάξει η κυβέρνηση. Να όμως που η αποκαλούμενη ακροδεξιά και αντισυστημική Ιταλίδα πρωθυπουργός, που μόλις ανέβηκε στην εξουσία έγινε πιο συστημική από τους συστημικούς, βρίσκεται πλέον μπροστά σε ένα τεράστιο πρόβλημα, και αυτό δεν είναι άλλο από τα μεταναστευτικά κύματα που έρχονται από τη Βόρεια Αφρική και σκάνε συνεχώς το τελευταίο διάστημα στην Ιταλία, και έτσι τώρα ξαφνικά θυμήθηκε ότι υπάρχει και η άλλη πλευρά, ο στρατάρχης Χαφτάρ, τον οποίο και κάλεσε στην Ιταλία για να συζητήσουν, δηλαδή για να ζητήσει τη βοήθειά του. Έτσι, ο Χαφτάρ βρέθηκε στη Ρώμη για 2 ημέρες, την Τετάρτη και την Πέμπτη, όπου είδε και τον Υπουργό Εξωτερικών Αντώνιο Ταγιάννη, αλλά και την ίδια την Πρωθυπουργό Τζόρτζια Μελόνι, και όπως αναφέρουν τα δημοσιεύματα, μίλησαν κυρίως για το προσφυγικό ζήτημα, καθότι οι περισσότεροι μετανάστες από την Αφρική που πάνε στην Ιταλία μετακινούνται από τη Λιβύη, αλλά και για την κρίση στο Σουδάν, όπως και για την πολιτική κατάσταση σε άλλες αφρικανικές χώρες. Το τι υπόθηκε σε αυτή τη συνάντηση δεν έγινε γνωστό, αλλά προφανώς και ο Χαφτάρ δεν έχει ξεχάσει ότι η Ιταλίδα πρωθυπουργός δεν καταδέχτηκε να επισκεφτεί τη Βενγκάζη και να τον συναντήσει. Παραπροτίμησε να δει μόνο τον Μπεϊμπά, που θα πρέπει να υπενθυμίσουμε για άλλη μια φορά ότι είναι ένας μεταβατικός πρωθυπουργός. Τώρα, όσον αφορά τους μετανάστες που φτάνουν στην Ιταλία, υπάρχουν κάποιοι αναλυτές που λένε πως πίσω από τη μεγάλη αύξηση των αφήξεων είναι ο ρωσικός δάχτυλος, καθώς ο Χαφτάρ έχει πολύ καλές σχέσεις με τη Μόσχα και από την πλευρά της η Μελόνι, η αντισυστημική, κοντεύει να αδειάσει τις αποθήκες πυρομαχικών των Ιταλικών ενόπλων δυνάμεων, αφού στέλνει συνεχώς μεγάλες ποσότητες στην Ουκρανία. Οπότε όλα είναι πιθανά. Ταξίδι στη Ρώμη λοιπόν για τον Χαλιφά Χαφτάρ, και φανταζόμαστε τον στρατάρχη μόλις είδε την Τζόρτζια Μελόνι να της λέει: «Τώρα με θυμήθηκες».